Λοιπόν, καλημέρα από το όμορφο Πάικο, 2 Νοεμβρίου, Κυριακή, 4ος μαραθώνιος. Με σημείο κίνηση όπως πάντα το εκκλησάκι του προφήτη Ηλία της Καστανερής. Η ώρα είναι 10:33 το πρωί και σε λίγα λεπτά ξεκινάει η εκκίνηση. Έχουν δηλώσει 308 δρομείς. Όλα είναι έτοιμα, η ατμόσφαιρα είναι πάρα πολύ όμορφη, ηλιόλουστο, η ημέρα είναι ηλιόλουστη. Οι αθλητές με τα πολύχρωμα μπλουζάκια τους, συνοδά μέλη, μπαμπάδες, μαμάδες και παιδιά. Οι διασωστικές ομάδες εδώ. Δώστε λίγο προσοχή, θα πω μερικά πραγματάκια που πρέπει να προσέξετε. Ξεκινάμε με 400 μέτρα άσφαλτο, οπότε μπορούν όσοι θέλουν να... Όσοι το πάνε αγωνιστικά μπορούν να ξεχωρίσουν σε αυτό το διάστημα για να μην γίνει... Τέταρτος μαραθώνιος Πάικου, λίγα λεπτά πριν να δοθεί η εκκίνηση. Μετά μπαίνετε σε μονοπάτι. Και ο Δημήτρης Γεωργίου εδώ, γνωστός και μη εξαιρεταίος, ένας από τους ανθρώπους που είναι στη σκούπα του αγώνα και αυτή τη χρονιά. Έχει γραφτεί από γνωρίες στις πέτρες, ούτε ή άλλως μετά το ποτάμι. Πάντα ήθελα να παίξω σέντερ. Δεν το έχω. Η Χρυσή Αμανατιάδου και ο Μπάμπης από οι ψυχές του αγώνα δίνουν τις τελευταίες οδηγίες. Παιδιά, λίγο μια τεχνική ενημέρωση. Παιδιά, λίγο να σας πω 5 πράγματα, θα μιλήσω από το... Λίγο την προσοχή σας, γιατί είναι σημαντικό. Λοιπόν, παιδιά, 2-3 πραγματάκια σε 2 λεπτά και δίνουμε την εκκίνηση. Υπάρχουν 500 μέτρα άσφαλτος, ξεκινάμε με άσφαλτο, οπότε όσοι του πηγαίνουν αγωνιστικά μπορεί να ξεχωρίσουν σε αυτό το κομμάτι. Οι υπόλοιποι κάντε λίγο υπομονή, μπαίνουμε σε μονοπάτι, εκεί θα υπάρξει λίγο ένας συνοστισμός, οπότε προσοχή, γιατί μέχρι το 3ο χιλιόμετρο στην αρχή είναι ένα τεχνικό κομμάτι και μετά υπάρχει κάτι χώρα που λυσάνε οι ρίζες και οι πέτρες, προσοχή εκεί. Μετά από το 3ο χιλιόμετρο υπάρχει ένα χώρο, οπότε όσοι θέλετε να δώσετε μπορείτε εκεί πέρα και υπάρχει και χωματόδρομος από τον πρώτο σταθμό που είναι στο 6.700 μέχρι το 1 χιλιόμετρο. Υπάρχει και ένα χιλιόμετρο σε χωματόδρομος που μπορείτε να τρέξετε. Στην αρχή λοιπόν λίγο προσοχή, όσοι θέλουν να φύγουν ξεχωρίζουμε από την αρχή. Ένα τεχνικό κομμάτι υπάρχει στο πρώτο γεφυράκι με το που θα πείτε, έχει παρασύρει το ποτάμι. Όχι στην πρώτη γέφυρα τώρα που θα δείτε, μετά το πρώτο σταθμό, που θα πέσετε στα γεφυράκια, θέλει προσοχή, φύγει το γεφυράκι, πρέπει να πατήσετε σε μια πέτρα που είναι μέσα στο νερό. Έχετε την εμπειρία οι περισσότεροι, νομίζω ότι δεν θα έχετε πρόβλημα. Είναι ένα αλματάκι που θα κάνετε, λίγο προσοχή, πέρα μην πέσει κάποιο κερματίο ή τίποτα άλλο. Υπάρχουν 3 σταθμοί, ο πρώτος σταθμός έχει 700, έχει νερό και ισοδομικό, ο δεύτερος σταθμός έχει φαγητά στο 10ο χιλιόμετρο και ο τρίτος σταθμός είναι στο 16ο χιλιόμετρο, όπου έχει πάλι νερό και κάποια σνάκες για όποιον θεωρήσει ότι χρειάζεται κάτι. Δεν θέλει η σήμανση, υπάρχει και καινούργια κορδέλα, ό,τι σήμανση υπάρχει μέσα στο μονοπάτι είναι του αγώνα. Έτσι κάποια παλιά σημάδια θα το καταλάβετε έχουν μείνει, αλλά έχουμε κάνει καινούργιο μονοπάτι όπου χρειάστηκε. Είναι πολύ καλά σημαντικό, δεν νομίζω να έχετε πρόβλημα. Λίγα λεπτά που να ξεκινήσει ο αγώνας, ας πάμε από μπροστά να πάρουμε την εκκίνηση, η οποία εκκίνηση κάθε χρόνο είναι πολύ θεαματική. Όλα είναι έτοιμα, το Πάικο σήμερα γιορτάζει και ολιστικά γιορτάζει. Τόσοι άνθρωποι πολλοί σπάει να μαζεύονται στο εκκλησάκι του προφήτη Ηλία. 10:37 η ώρα. Τα τελευταία ζεστάματα γίνονται στο σημείο εκκίνησης.
Πάρουμε και μια εικόνα από τον δρόμο. Τα πρώτα 500 μέτρα είναι σε άσφαλτο και μετά μπαίνουν σε μονοπάτι. Έξω από το δρόμο θα περάσει, έξω από το δρόμο. Και η Μάγια εδώ, η οποία φωτογραφίζει. Λοιπόν, όλα είναι έτοιμα. Sorry. 10 και 38 η ώρα. Παίρνει πιτές. 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. Και οι σημαίες εδώ της Ρουμανίας και της Ελλάδας, Ρώσια Μοντάνα. Αυτό είναι το Πάικο. Η φύση είναι οι άνθρωποι που είναι οι επισκέπτες του. Ωραία, καλή επιτυχία να έχουνε. Σε λίγο θα περάσω και από τον Καστανεώνα, στο ύψος του Καστανεώνα, της Λυκομαγείας. Θα πάμε εκεί στο Λοφάκι. Και κατά τη διάρκεια του... Να και οι πατάτες του Λιβαδίου να ανεβαίνουν προς τα πάνω. Και κατά τη διάρκεια του αγώνα ο κόσμος μπορεί να... τα παιδιά μας ασχοληθούν στο τραπέζι της δημιουργικής απασχόλησης.